Με προσλήψεις αναπληρωτών μέσω ΕΣΠΑ και ΟΕ θα καλυφθούν τα υπάρχοντα κενά στη δημόσια εκπαίδευση. Άλλωστε, οι πιστώσεις του κρατικού προϋπολογισμού είναι μόνο 2.000, οπότε από μόνες τους δεν επαρκούν για την κάλυψη όλων των κενών στη δημόσια εκπαίδευση. Να θυμίσουμε ότι μέχρι στιγμής πάνω από τις 2.000 πιστώσεις του κρατικού προϋπολογισμού έχουν πραγματοποιηθεί 1.655 προσλήψεις αναπληρωτών. Στο θέμα αναφέρθηκε ο πρόεδρος ΑΕΛΜΕ Κορινθίας, Αριστοκλής Χαρμπίλας. Ένα μήνα μετά την έναρξη των μαθημάτων, συνεχίζονται τα προβλήματα στη λειτουργία των δημόσιων σχολείων. Όλα αυτά αποτέλεσμα όλων αυτών των εντός εισαγωγικών μεταρρυθμίσεων, ανέτειων εμείς θα λέγαμε μεταβολών, που δεν στοχεύουν σε καμία περίπτωση στη βελτίωση του λειτουργία του σχολείου, πράγμα που γίνεται ξεκάθαρο και ακόμη και σήμερα. Κενά στην πρωτοβάθμια, κενά στη δευτεροβάθμια, την ώρα που το δημόσιο σχολείο γίνεται και πιο αναγκαίο για τον μαθητή, λόγω ασφαλώς της κρίσης που κατανοείται πολύ καλά τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Η θεραπεία σε όλα αυτά, που είναι μία, είναι ο διορισμός από την αρχή του χρόνου επαρκούς προσωπικού, ώστε να ξεκινούν τα σχολεία με πλήρη λειτουργία από την έναρξη του σχολικού έτους. Αυτή η λύση, καθώς καταλαβαίνετε, η μοναδική λύση, δεν έχει προτιμηθεί από το Υπουργείο για τους λόγους προφανώς της γενικότερης μνημονιακής πολιτικής που ακολουθείται και που καταστρέφει, ξεθεμελιώνει δημόσια αγαθά όπως η παιδεία και η υγεία. Ανταυτού εμφανίζονται διάφορες μεσοβέζικες λύσεις που, όπως ας πούμε τα ΕΣΠΑ, η χρηματοδότηση δηλαδή ορομιστίων ή δεν ξέρω ποια άλλης μορφής εργασίας ελαστικής απασχόλησης μέσω των ΕΣΠΑ, ή μαθαίνουμε και σήμερα και μέσω του οργανισμού του ΟΑΕΔ. Όλα αυτά δεν αποσκοπούν στο να αντιμετωπιστούν τα εκπαιδευτικά προβλήματα, τα οποία είπαμε πώς αντιμετωπίζονται. Ένας και μοναδικός τρόπος, από την αρχή του χρόνου, διορισμός αναπληρωτών από την Εθνική Λίστα Αναπληρωτών, με διαφάνεια, όπως πρέπει και έχει ανάγκη να γίνεται κάθε χρόνο. Όλες αυτές λοιπόν οι λύσεις είναι μεσοβέζικες λύσεις που αποσκοπούν στο να καλύψουν, να συγκαλύψουν το πρόβλημα και όχι να το λύσουν. Και όταν δεν φτάνουν αυτά, έχουμε συγχωνεύσεις, καταργήσεις τμήματων, που σημαίνει πολύ απλά περισσότεροι μαθητές ανατμήμα, που αυτό με τη σειρά του, καθώς καταλαβαίνετε, ειδικά σε ηλικιακές μονάδες, καθιστά ακόμη πιο δύσκολη τη ζωή και των δασκάλων και των μαθητών. Και όλο πιο, θα λέγαμε, λιγότερο αποτελεσματική τη διδασκαλία. Σε μια περίοδο που αυτό ακριβώς το χρειάζεται πολύ περισσότερο ο κόσμος, που βρίσκεται πολλές φορές στα όρια της φτώχειας, ο κόσμος που ταλαιπωρείται από την κρίση, ο κόσμος που αντιμετωπίζει καθημερινά προβλήματα κατάσχεση περιουσιακών στοιχείων, που αντιμετωπίζει το φάσμα της φτώχευσης, μισθωτοί που αντιμετωπίζουν το φάσμα της ανεργίας και της περικοπής των μισθών και των συντάξεων.